Γεια σας guys και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου και λογικά μπήκατε σε αυτό το βίντεο για να μάθετε πως να πάρετε easy 20 bomb στο Apex και σήμερα θα μάθετε πως να πάρετε το 20 bomb shot. Καταρχής πρέπει να ξεκινήσετε να παίζετε τρίος revival επειδή τώρα είναι από τα πιο easy game modes και είναι από τα πιο easy game modes να πάρεις και 20 bomb επειδή γίνεσαι και revive. Και τώρα που μπήκατε τρίος revival, οπότε μην πηδάτε στο τέλος, πάντα να πηδάτε στην αρχή εκεί που πηδούν όλοι και να κάνετε kills. Θα πεθαίνετε, θα γίνεστε revive και πάλι θα κάνετε kills. Αν δεν καταφέρνετε να σκοτώσετε μια team, προσπαθήστε να πάτε τρίος και να παίξετε solo για να γίνετε καλύτεροι και να μάθετε πως να σκοτώνετε μόνοι σας ολόκληρη τρίος. Που θα μάθετε καλά να σκοτώνετε ολόκληρη team, θα είναι πολύ εύκολο να κάνετε και 20 bomb στο τρίος revival. Αν θα κάνετε όλα αυτά που σας είπα, άνετα θα πάρετε το 20 bomb σας και δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε και ένα like και γεια.